Θεωρώ ότι η περίοδος που εμφανίζεται κάποια κρίση είναι το προσφορότερο περιβάλλον για την αυτόματη ανάδυση αυτών των αρχαίγονων εικόνων που συνιστούν το συλλογικό ασυνείδητο. Το θέμα είναι ότι αυτές οι αρχετυπικές μορφές δεν έχουν καμία σχέση με την εμπειρική καταγραφή. Το βιωματικό στοιχείο ενός έργου, ενδεχομένως, του προσδίδει μια κάποια αλήθεια. Αυτό το προσωπικό στοιχείο ίσως, υπό συνθήκες, να το κάνει και πιο εύκολα συλλογικό. Οι περισσότεροι καλλιτέχνες όλη τους τη ζωή διαπραγματεύονται ελάχιστες θεματικές, ο καθένας με τον τρόπο. Όσο περνάει ο καιρός, αυτές οι αναφορές περιορίζονται. Συρρυκνώνονται συνέχεια μέχρι το σημείο που γίνονται αιμονές. Κάθε έργο έχει ανάγκη από διαφορετική αντιμετώπιση. Η επιλογή μιας πρακτικής όμως όσον αφορά τη φόρμα του διαμορφώνει και το τελικό του περιεχόμενο. Ο καλλιτέχνης, πέρα από όποια κοινωνική ταυτότητα έχει, κατά βάθος είναι ένα μοναχικό όν. Υπάρχει η αντίληψη ότι είναι ένα εξαιρετικό πλάσμα, με ευαίσθητες κεραίες, κάτι σαν τέρας δηλαδή, που συντονίζεται με την επικαιρότητα, την καταγράφει, την αναμασάει σαν μυρικαστικό και την αναπαραγάγει με τα μέσα του. Νομίζω ότι αυτό είναι δουλειά του δημοσιογράφου, του ιστορικού ή του κοινωνιολόγου. Δεν νομίζω ότι ο καλλιτέχνης είναι κάτι ξεχωριστό μέσα στο ζωικό βασίλειο. Έχω την εντύπωση ότι μεγαλύτερο ενδιαφέρον έχουν τα νόστιμα ψωμιά ενός φούρναρη ή οι οδυνηρές ενέσεις μιας χοντρής νοσοκόμας, παρά τα άχρηστα αντικείμενα που παράγουμε σαν αυτιστικές μηχανές. Απλά νομίζω ότι βαφκαλιζόμαστε πως κάποια στιγμή θα μπορέσουμε να κάνουμε ζάφτη τις αιμονές μας ή να βρούμε τον τρόπο να μην στελεχώσουμε περαιτέρω το δρομοκαΐτη.